Όπα ρε. Μπες μέσα, μπες το πάρε. Όπα ρε. Αυτό είναι κρίμα. Αυτό είναι πολύ κρίμα. Ρε φίλε, έχεις συνειδητοποιήσει τι βλέπεις τώρα εδώ μπροστά σου. Αγοράζανε ποδήλατα. Τα παλιά δεν τα πειράζει κανένας, δεν ξέρω το λόγο. Αυτό δεν είναι και σαμπρέλα. Κοίταξε όμως την αλλάξει εδώ τώρα. Αυτό εδώ τώρα είναι ρε. What the fuck. Εδώ λες και είμαι σε ένα εκπληκτομείο ρε μαλάκα. Μομπιλάω. Ντομάτες. Κάτι πολύ παράξενο πόστερ. Καπρίς παλιά ρε μαλάκα. Κάτι πράγματα. Καπρίσκια. Ένα microwave. Μαλάτσια και πράγματα. Οπαλάκια. Έκανε ding ding. Μπαμπά, το microwave άμα το γυρίσεις και ξαναπάς πίσω κάνει ding. Δεν το βάζω μπρος. Γιατί είναι στην πρίζα. Το κάνω έτσι. Δεν είναι... Και κάνει... Αυτό είναι addicting. Κάτι πράγματα. Αυτό κάποιος ερχόταν εδώ πέρα, ναι, πριν 20 χρόνια ίσως. Ναι, και ήταν το στέκι του εδώ πέρα. Ναι, μπορεί κάποτε κάποιος μου έκανε δουλειά μέσα. Εδώ έχει ολοκληρωσυνεργή ρε φίλε. Marshmallows. Και πρόσεξε, αυτός που ήταν μετά, είναι σαμπρέλα. Marshmallows. Ποιο, είναι βελό σαμπρέλας. Μπορεί. Caprice. Και όχι μόνο αυτό. Marshmallows και Caprice. Πήγε τον πάγκο του Ροχάμου και αυτό είναι πάρκινγκ ποδηλάτων. Το σίδερο. Και μία μπάλα ποδοσφαίρου. Τέρμα ξεφούσκωτη. Πες ότι είναι ένα βόξιλο πολύ, θέλω να δω όλη την κατασκήνωση. Γι' αυτό να ξέρω, ο μπαμπάς μου τώρα και ένα καλοκαίρι δουλεύει σε μια κατασκήνωση. Και εγώ έρχομαι εδώ πέρα με τον μπαμπά μου για να κάνω μαλακίες και ποδήλατο. Και... The fuck? Πω, μυρίζει μπογίλα. Μισό, ακούστε, ακούστε. Ναι, είναι από τα νερά της πισίνας. Αμέτρητες τις μπογιές. Αυτές οι μπογιές είναι που βάφουν την πισίνα. Πω ρε γάμο, το έχω ιστό. Είναι ακουμπάς. Μαλάκα, έχει κάτι βρία εκεί ρε μαλάκα. Κάτω από την πισίνα. Δεν μου στο διάολο. Ό,τι 2026, εγώ να ξέρετε. Δεν μου αρέσει κατασκήνωση. Ας να έχουμε που δεν έχει παιδιά.
μετά θα βγει βίντεο που θα προσπαθήσω να καταφέρω το Girl Power Station στο 8 expansion Splatoon. Οπότε άμα θέλετε μπείτε να το δείτε το βίντεο όταν βγει. Και τώρα άντε μου στο διάολο να ψοφήσετε. Εντάξει, όχι, δεν το εννοούσα αυτό.